Χαίρετε, είμαι η Δόκτωρ Μαρία Καρεκλά, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και εγγεγραμμένη κλινική ψυχολόγος. Επίσης, είμαι αναγνωρισμένη εκπαιδεύτρια της θεραπείας αποδοχής και δέσμευσης, για την οποία θα σας μιλήσω σήμερα. Το άγχος, το στρες, η ανησυχία, η μοναξιά, ο εκνευρισμός, ο θυμός, ο φόβος και η αβεβαιότητα είναι μερικά από τα συναισθήματα με τα οποία παλεύουν οι άνθρωποι και ιδιαίτερα οι φοιτητές. Πολλές φορές μπορεί να νιώσουμε παγιδευμένοι από αυτά τα συναισθήματα και μπορεί να μας οδηγήσουν σε ψυχολογικά προβλήματα, κατάθλιψης, άγχους, κατάχρησης ουσιών, διατροφικά προβλήματα, δυστυχία και χαμηλή ποιότητα ζωής. Σήμερα θα σας μιλήσω για τη θεραπεία αποδοχής και δέσμευσης. Στα αγγλικά ο όρος είναι Acceptance and Commitment Therapy ή με μία λέξη ACT, και πώς μπορεί να μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά με τα οποία παλεύουμε και επηρεάζουν τη ζωή και τη λειτουργικότητά μας. Είναι μια διαδιαγνωστική προσέγγιση η οποία βοηθά να αντιμετωπίσουμε την ανθρώπινη κατάσταση, δηλαδή αυτά που μπορεί να μας κάνουν όλους τους ανθρώπους να υποφέρουμε σε κάποιες φάσεις της ζωής μας. Η θεραπεία αποδοχής και δέσμευσης είναι ερευνητικά υποστηριζόμενη προσέγγιση η οποία στοχεύει στο να καλλιεργήσει ψυχολογική ευελιξία. Περισσότερες από 300 επιστημονικές κλινικές μελέτες στηρίζουν την αποτελεσματικότητά της για πάρα πολλά προβλήματα συμπεριλαμβανομένων αγχώδη διαταραχών, κατάθλιψη, ψύχωση, κατάχρηση ουσιών, διατροφικών διαταραχών, χρόνιους πόνους και άλλα κλινικά θέματα. Επίσης, έχει δείξει αποτελεσματικότητα σε θέματα ακαδημαϊκής επίδοσης, παραγωγικότητα στην εργασία, αθλητικές επιδόσεις και άλλα. Κύριος στόχος της θεραπείας αποδοχής και δέσμευσης είναι η ψυχολογική ευελιξία, μια κάπως νέα έννοια στον τομέα της ψυχολογίας που αναφέρεται στην ικανότητα του ατόμου να είναι σε επαφή με την τωρινή στιγμή και να έχει επίγνωση των σκέψεων και συναισθημάτων του χωρίς να προσπαθεί να αλλάξει αυτές τις εσωτερικές καταστάσεις ή να ελέγχεται από αυτές. Και ανάλογα με την κατάσταση στην οποία βρίσκεται, να συνεχίζει ή να αλλάζει τη συμπεριφορά του βάσει των αξιών και των στόχων του. Μεγάλος ορισμός. Ας εξετάσουμε τα διάφορα μέρη αυτού του ορισμού, αρχίζοντας με την επαφή με την τωρινή στιγμή ή ενσυνειδητότητα. Αυτό αφορά τη δράση στο εδώ και τώρα, γιατί μόνο στο παρόν μπορούμε πραγματικά να δράσουμε. Δεν μπορούμε να δράσουμε στο παρελθόν ή στο μέλλον. Η δράση συμβαίνει μόνο στο τώρα. Αν χανόμαστε στο παρελθόν ή στο μέλλον, χάνουμε τη στιγμή. Σκέψου να είναι απόγευμα, να είσαι στη θάλασσα και να βλέπεις τον ήλιο που πάει να δύσει. Αν είσαι παρόν στη στιγμή, απολαμβάνεις αυτό το θέαμα. Αν όμως χαθείς στο μυαλό σου, στη σκέψη σου, «Αχ, να ήμουν τώρα σε ένα ελληνικό νησί» ή «Να ήμουν εδώ με το αγαπημένο μου άτομο» κτλ. Τι έγινε? Πού πήγε ο ήλιος? Αυτός έχει δύσει και εμείς χάσαμε το φαντασμαγορικό θέαμα του ηλιοβασίλεματος. Το ίδιο συμβαίνει και στη ζωή μας. Αν χαθούμε στο παρελθόν ή στο μέλλον, δεν μπορούμε να δράσουμε στο παρόν. Το επόμενο κομμάτι του ορισμού της ψυχολογικής ευελιξίας έχει να κάνει με την επίγνωση των σκέψεων και συναισθημάτων, χωρίς να προσπαθούμε να αλλάξουμε αυτές τις εσωτερικές καταστάσεις ή να ελεγχόμαστε από αυτές. Ας το κοιτάξουμε αυτό. Σε προσκαλώ τώρα να κάνεις μαζί μου μια άσκηση. Θέλω να κλείσεις τα μάτια και να πάρεις μερικές αναπνοές. Μερικές γεμάτες αναπνοές. Θέλω να παρατηρήσεις την αναπνοή σου, τον αέρα που μπαίνει και τον αέρα που βγαίνει. Ένας αργός, ήρεμος ρυθμός. Στόχος είναι η παρατήρηση της αναπνοής και τίποτα άλλο. Αν το μυαλό φύγει, πρόσεξε ότι έχει συμβεί αυτό και επέστρεψε πίσω στην αναπνοή, στο στήθος που ανεβοκατεβαίνει. Επέστρεψε στη συμπεριφορά της αναπνοής. Ό,τι και αν εμφανιστεί, οποιαδήποτε σκέψη και αν παρουσιαστεί, που σε φεύγει από την αναπνοή, κοίταξέ την.
Μπορεί να είναι σκέψεις για το τι βλακεία είναι πάλι αυτό ή πώς αυτό μας βοηθά ή τι θα φάμε το μεσημέρι. Φαντάσου πως γράφεις αυτή τη σκέψη σε ένα πανό που μπορεί να το τοποθετήσουμε στο πλάι ενός αυτοκινήτου και να το βλέπουμε που περνά από μπροστά μας. Σημείωσε αυτές τις σκέψεις στα πανό και άσε τις να περνούν από μπροστά σου, όπως θα έβλεπες αυτοκίνητα να περνούν αν στεκόσουν στην άκρη του δρόμου. Άσε τη σκέψη να περάσει και με επίγνωση φέρε πίσω τον εαυτό σου στην αναπνοή σου. Πάρε μία ακόμα αναπνοή και επέστρεψε πίσω. Παρατήρησε τι μόλις έχει συμβεί. Αυτό που κάναμε ήταν μια σύντομη άσκηση ενσυνειδητότητας, όπου φέραμε επίγνωση στην αναπνοή μας και στις σκέψεις μας. Τις παρατηρήσαμε χωρίς να παγιδευόμαστε από αυτές. Το τρίτο μέρος του ορισμού της ψυχολογικής ευελιξίας αναφέρεται στο ότι ανάλογα με την περίσταση στην οποία βρίσκεται το άτομο, συνεχίζει ή αλλάζει τη συμπεριφορά του βάσει των αξιών και των στόχων του. Το κλειδί εδώ είναι η αναφορά στη συμπεριφορά, η οποία είναι ελεγχόμενη από τα επακόλουθά της. Αν στο πλαίσιο εξετάσεων είναι σημαντικό για ένα φοιτητή να αρνηθεί να βγει έξω με τους φίλους του για να διαβάσει με σκοπό να πετύχει στις εξετάσεις και στο στόχο του να αποφοιτήσει, τότε αυτό είναι ευελιξία. Αν ο φοιτητής τώρα, στο πλαίσιο διακοπών, αρνηθεί να βγει έξω με τους φίλους του γιατί αγχώνεται για το μέλλον και αν θα τα καταφέρει ή ανησυχεί για το πώς θα φανεί στους άλλους κτλ., τότε αυτή είναι άκαμπτη συμπεριφορά, αφού το άτομο δεν λειτουργεί βάσει των αξιών και των στόχων του. Σε αυτή την περίπτωση, ψυχολογική ευελιξία θα ήταν το άτομο να αναγνωρίσει αν είναι σημαντικό να έχει σχέση με φίλους και να επιλέξει να βγει έξω μαζί τους, να χαλαρώσει και να διασκεδάσει, και αν αυτά είναι σημαντικά, τότε να βγει έστω και αν το μυαλό βγάζει ανησυχητικές σκέψεις και συναισθήματα. Έτσι, στη ΘΑΔ βοηθούμε τα άτομα να αναγνωρίσουν τις αξίες τους και να επιλέγουν δράσεις οι οποίες εξυπηρετούν αυτές τις αξίες, αντί να εξυπηρετούν τις όποιες σκέψεις και συναισθήματα, δηλαδή την αποφυγή. Οι αξίες δίνουν νόημα στη συμπεριφορά μας και μας κινητοποιούν για δράση, ακόμα και αν αυτή η δράση είναι δύσκολη και μας βγάζει από τη ζώνη ασφαλείας μας. Γενικά, η ΘΑΔ μας προσφέρει ένα ισοζύγιο μεταξύ του να αναγνωρίσουμε ποια πράγματα μπορούμε να αλλάξουμε και ποια δεν μπορούμε και να προχωρήσουμε στο να αποδεχτούμε αυτά που δεν μπορούμε να αλλάξουμε, τις σκέψεις, τα συναισθήματα, τον εσωτερικό μας κόσμο, και να αλλάξουμε αυτά που μπορούμε, τη συμπεριφορά μας, τι πράττουμε και πώς μιλάμε στους άλλους, πώς ζούμε τη ζωή μας. Δίνει έλεγχο στη ζωή και δεξιότητες για να ζήσει το άτομο. Εφαρμόζοντας τις αρχές της ψυχολογικής ευελιξίας και της θεραπείας αποδοχής και δέσμευσης στη ζωή μας, θα ανακαλύψουμε πως οι δυσκολίες της ζωής, καθώς και οι δύσκολες σκέψεις και συναισθήματα, δεν χρειάζεται να μας καθορίζουν και να μας εμποδίζουν από το να ζούμε μια ζωή γεμάτη νόημα. Σας ευχαριστώ.